Ωραία. Ωραία, το τράβηξα μία και ξέχασα να ανοίξω το μικρόφωνο. Πιο σπουδαίο πράγμα. Ωραία. Να πούμε. Ωραία. Με κάνω να επιστρέψω από τον τάφο. Δεν ξέρω αν θα ανεβαίω στο προηγούμενο βίντεο. Αυτός... Όχι, αυτός είμαι εγώ. Νέο skin, ναι. Αυτός και αυτή κάνουν bullying. Αυτός ιδιαίτερα με εκφοβίζει. Τι εννοώ με αυτό? Αυτό, όχι. Δεν με εκφοβίζει, ρε. Ideas. Ideas. Οπότε, αυτό είναι το username του, οπότε... Είναι αυτός, τον έχω κάνει friend για να μην το χάνω. Και να με κάνει, τον έχω βγάλει φωτογραφία, οπότε δεν μπορεί. Με έχει βρήσει, οπότε... Κάνετε και σαν να μην μοιάζει, οπότε θα βάλω λίγο το χώρο απλά. Αν με αφήσει. Μ' αφήνει να χορέψω. Ωραία. Αυτό σε ένα. Πώς έχετε καταλάβει. Το divine είναι δικό μου. You lost your divine, αυτό είναι το δικό μου για μένα. Μου έκλεψε το divine. Μου έδωσε ένα job Sahura 122 level για το divine, λέγοντας ότι κάνει πού είναι, εδώ, ότι φτιάχνει XP, 10 XP, οπότε τον πίστεψα, γιατί έτσι. Οπότε, λόγω αυτού, έχω λίγο νευριάσει. Οπότε ναι, αν το δείτε πουθενά, που δεν πιστεύω ότι θα το βρείτε, οπότε... Απλά λέω, δεν θα πιστεύω ότι θα το βρείτε, οπότε... Απλά, αν και το τύχετε κάπου, κάντε τον report, με κάνει να επιστρέψω από το τάφο. Γι' αυτό. Με κάνει να επιστρέψω από τον τάφο. Ωραία. Έπαω και αποτραβάω και βίντεο, τώρα πάω να πάρω αυτό. Το είχα βάλει για 10 αιώνες. 5 λεπτά. Ναι. Εντάξει, μέτριο. Πού είναι αυτός? Ο άλλος, αν έχετε καταλάβει. Οπότε απλά εμένα μου λέγαν, τον έχω κάνει friend, τον έχω κάνει και report, οπότε αν τον πετύχετε απλά, αν θέλετε ψάξτε τον, κάντε τον report, όσο το καλύτερο γίνεται. Όσο περισσότερο reports, τόσο το καλύτερο προσωπικά. Δεν με νοιάζει καθόλου ό,τι και να πάθει. Οπότε ναι, αυτό ήταν, εύχομαι να κάνετε εγγραφή και απλά αν επιστρέψω πάλι θα είναι για κάτι τελείως άσχετο. Δεν θα κάνω καθόλου edit, αν δεν έχω βγάλει και τον ήχο σε αυτόν θα ρεϊτζάρω. Οπότε ναι, αν θέλετε, απλά βγάλετε φωτογραφία αυτή την ασχημούρη του, εντάξει εδώ. Και μετά βγάλετε και αυτή. Μπορείτε να τη βγάλετε και φωτογραφία αν θέλετε. Έλληνες είναι, οπότε αν έχετε καταλάβει να μιλάνε ελληνικά, τι είναι, Τούρκοι, δεν ξέρω. Κοιτάς ρε ασχημό μούρι. Οπότε ναι, όπως βλέπετε είναι λίγο νουμπάδες, εξαιρώντας ο άλλος, έχει κάτι σπαστικά πράγματα. Και αυτός απλά έχει μόνο 2 πράγματα. Όχι, αυτός έχει όντως μόνο 2 πράγματα, αυτό και αυτό. Είναι να πιάσει ρεμάτικα. Ωραία. Αν αυτό δεν σας δίνει αρκετό λόγο να πάτε να κάνετε report έτσι, δεν ξέρω. Ναι. Να σας δείξω. Ωραία. Είναι αυτή εδώ. Δεν μπορείτε καν να δείτε. Είναι αυτή που έκανα τώρα blog. Είναι αυτή. Κάντε την report. Οπότε... πολύ ωραίο, παρακαλώ κάντε κάποιον από αυτούς report, μικρό βίντεο μόνο γι' αυτό. Αν ξαναεπιστρέψω δεν θα είναι για μεγάλο λόγο. Οπότε, ναι αυτά. Οπότε, γεια σας, καλή χρονιά. Για αύριο καλό μήνα, αν βγει αύριο το βίντεο που δεν πιστεύω. Οπότε, αυτό τέλος πάντων, αν θέλετε touring από το... Θα με αναγκάσουν να μπω στο private server του άλλου εκεί. Οπότε. Έχω βάλει κάτι animation pack να τις... είναι linguist parkour. Οπότε. Έχω αυτά σε Celestial. Τώρα τα πήρα στο admin abuse πριν λίγο που ήταν. Οπότε ναι, έχω ένα εσέκολα εδώ. Μπλα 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 βλακίες.
Οπότε ναι, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Παίζει να μην με ξαναδείτε ποτέ γιατί τα βαριέμαι να βγάλω βίντεο. Αλλά πολύ ωραία πράγματα. Αν θέλετε άλλη μια φορά, βλέπετε το username τους, είναι το αυτοί που έχω κάνει blog και connections. Και αυτά, ωραία, πάω να το ανεβάσω.